Έλα, Λένα. Όχι, δεν είναι εκεί δασκάλος. Ένα. Μόνο τους το αφήναμε τα παιδιά. Μόνο τους το αφήναμε. Αθηνά, είσαι καλή όταν δεν κάνεις προπόνηση. Ναι, και εμείς τώρα πάμε εκεί πέρα, εντάξει, θα το κοιτώσω κατευθείαν. Δηλαδή, άστο να γίνει λίγο μόνο του, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ναι, όχι, ειδικά δεν έχει σήμα εκεί, δεν έχει σήμα. Ναι. Έτοιμη. 3-2. Θα σας πάρω εγώ τηλέφωνο, έχω σήμα από εκεί πέρα. Όχι ρε, είναι δυνατόν τώρα, τι έχεις αυτή με τα παιδιά. 4-2. Έτοιμη. Παιδιά, έχει τουρισμό η περιοχή εδώ. Ναι. 4-3. Εντάξει, Ναι, αυτό παρακαλώ. Για δοκιμάστε. Μπορεί να είναι τυχαίο τώρα στιγμιότυπο. Ήταν στον αέρα. Εμπρός. 5-3. ναι. Σας έφαγε ένα κορίτσι και σας έφαγε, παιδιά. Πάλεψε εσύ με αυτό.